και κύριοι συνάδελφοι, στο υποσυζήτηση σχέδιο νόμου για τα δάνεια, τη διαφάνεια, τον ανταγωνισμό και την προστασία των ευάλωτων νοικοκυριών ενσωματώνεται στο ελληνικό δίκαιο η κοινοτική οδηγία του 2021-2167 του Ευρωπαϊκού Κοινοβουλίου με διατάξεις για την αναμόρφωση του πλαισίου διαχείρισης των απαιτήσεων από συμβάσεις δανείων και πιστώσεων. Η οικονομική κρίση στη χώρα μας και η εφαρμογή των μνημονίων μείωσε δραματικά τα εισοδήματα εκατομμυρίων πολιτών, καταράκωσε την αξιοπρέπειά τους, ενώ ταυτόχρονα εξανέμισε κάθε ελπίδα που είχαν για την έγκαιρη εξόφληση των τραπεζικών τους υποχρεώσεων. Οι Έλληνες δανειολήπτες δεν έγιναν ξαφνικά στρατηγικοί κακοπληρωτές. Τους οδήγησε σε οικονομική αδυναμία όλη η περίοδος της δεκαετούς κρίσης που μείωσε δραματικά το διαθέσιμο εισόδημα, ενώ ταυτόχρονα αυξήθηκε εκρηκτικά η ανεργία που άγγιξε το 30% και οδήγησε στη διόγκωση των μη εξυπηρετούμενων δανείων. Σε αυτή την κρίσιμη περίοδο που οι τράπεζες ζητούσαν επιτακτικά την αποπληρωμή των δανείων, οι μνημονιακές κυβερνήσεις δεν στάθηκαν αρρωγοί στη στήριξη των δανειοληπτών, ώστε να μειώσουν ή να διακανονίσουν τα δάνειά τους. Αντίθετα, υπερασπίστηκαν στεναρά τις τράπεζες με αποκορύφημα τις ανακεφαλοποιήσεις που έγιναν με χρήματα από τα δημόσια ταμεία. Πιστεύουμε ότι πίσω από όλα αυτά υπάρχει ένα σχέδιο εκποίησης των ακινήτων ευνοώντας μεγάλα συμφέροντα. Μετά από μικρή καθυστέρηση καταβολής των δόσεων από το δανειολήπτη, ακολουθεί αναγκαστική κατάσχεση και πρόγραμμα πληστηριασμού που είναι ο βασικός στόχος στο business plan των εταιριών διαχείρισης. Στόχος είναι τα ακίνητα φιλέτα να αγοραστούν από τα ίδια funds ή τις θυγατρικές τους ή από εταιρείες real estate που είναι θυγατρικές τραπεζών, σε τιμές πολύ μικρότερες από την πραγματική αξία των ακινήτων και στη συνέχεια να πουληθούν πανάκριβα σε ολοδαπούς για την χορήγηση μόνιμης άδειας διαμονής επενδυτή που αποκτά εκείνο στην Ελλάδα Golden Visa. Στο κείμενο της κοινοτικής οδηγίας, στην παράγραφο 52, μεταξύ άλλων αναφέρεται ότι ως γενική αρχή θα πρέπει να εξασφαλιστεί ότι οι δανειολήπτες δεν θα βρίσκονται σε χειρότερη θέση μετά τη μεταβίβαση της οικείας σύμβασης πίστοσης από πιστωτικό ίδρυμα σε αγοραστή πιστώσεων. Η παρούσα οδηγία δεν θα πρέπει να εμποδίζει τα κράτη-μέλη να εφαρμόζουν αυστηρότερες διατάξεις προκειμένου να προστατεύσουν τους δανειολήπτες. Η Νίκη πιστεύει ότι το παρόν νομοσχέδιο δεν υπηρετεί σε επαρκή βαθμό την παραπάνω γενική αρχή. Πιστεύουμε ότι αντί η κυβέρνηση να επιτρέπει στις επενδυτικές εταιρείες να συνεχίσουν να κερδοσκοπούν σε βάρος των δανειοληπτών, ενώ οι ίδιες αγόρασαν τα κόκκινα δάνεια στο 1/5 της αξίας τους, θα πρέπει να θεσπίσει διατάξεις που θα επιτρέπουν στις τράπεζες πριν την τιτλοποίηση και την πώληση των κόκκινων δανείων να προηγείται μια ουσιαστική διαπραγμάτευση για τον καθορισμό νέων όρων αποπληρωμής, κουρέματος ή επαναγοράς των δανείων από τους δανειολήπτες. Οι τιτλοποιήσεις και πωλήσεις κόκκινων δανείων θα πρέπει να είναι το έσχατο μέτρο και όχι ο κανόνας για την διευθέτηση των διαφορών. Ο κύριος όγκος των μη εξυπηρετούμενων δανείων θα πρέπει να διακανονίζεται με ένα νέο θεσμικό πλαίσιο που θα δίνει μεγαλύτερη ευελιξία στις ρυθμίσεις, θα αναγνωρίζει τις οικονομικές δυνατότητες των φιλετών, θα θεσπίζει κούρεμα των οφειλών μέχρι σε ορισμένες περιπτώσεις και την οριστική διαγραφή ανεπίδεκτων ίσπραξης απαιτήσεων. Αναφορικά με το υποψήφισο νομοσχέδιο, προτείνουμε ορισμένες βελτιώσεις στα εξής. Είναι επιτακτικό στο άρθρο 5 του νομοσχεδίου να προβλεφθεί ότι οι χρηματοοικονομικές καταστάσεις των εταιριών διαχείρισης απαιτήσεων και των αγοραστών πιστώσεων ελέγχονται υποχρεωτικά από ορκωτούς ελεγκτές λογιστές που είναι εγγεγραμμένοι στο Δημόσιο Μητρό Ορκωτών Ελεγκτών Λογιστών της Επιτροπής Λογιστικής Τυποποίησης και Ελέγχων. Κρίνεται σκόπιμο να προσθεθεί στο άρθρο 6 του νομοσχεδίου σχετική παράγραφο που προβλέπει ότι τα πολιτικά πρόσωπα, δηλαδή τα μέλη της κυβέρνησης, οι βουλευτές και άλλοι, όπως ορίζονται από το νόμο 4557 του 2018, να μην έχουν το δικαίωμα κατοχής μετοχών σε εταιρείες διαχείρισης απαιτήσεων και σε εταιρείες αγοράς πιστώσεων. Δεν μπορούν οι βουλευτές που ενεργούν αποκλειστικά υπέρ του δημοσίου συμφέροντος και εκτελούν τα καθήκοντά τους με ανιδιοτέλεια,
διαφάνεια και τιμιότητα να προσδοκούν ωφέλη από εταιρείες που ουσιαστικά διαχειρίζονται τον πόνο και τις αγωνίες ευάλωτων οικοκυριών και επιχειρήσεων. Για την χορήγηση άδειας λειτουργίας διαχειριστή πιστώσεων και αγοραστή πιστώσεων, σύμφωνα με το άρθρο 8 του νομοσχεδίου, να γνωστοποιούνται τα πλήρη στοιχεία όχι μόνο των φυσικών προσώπων μελών του Διοικητικού Συμβουλίου, αλλά και των μετόχων ιδιοκτητών των εμπλεκόμενων εταιριών. Η πρόβλεψη για αρχικό κεφάλαιο 100.000 ευρώ κατά την υποβολή της αίτησης για τη χορήγηση άδειας λειτουργίας με αποκλειστικό σκοπό τη διαχείριση πιστώσεων και 4,5 εκατομμύρια ευρώ για τον διαχειριστή πιστώσεων που θα έχει τη δυνατότητα να χορηγεί νέες πιστώσεις σε δανειολήπτες σύμφωνα με το άρθρο 10 του νομοσχεδίου δεν μας βρίσκει σύμφωνους. Τα παραπάνω όρια είναι υπερβολικά χαμηλά, διότι εταιρείες με μικρό αρχικό κεφάλαιο που έχουν οικονομικά, οργανωτικά και δομικά προβλήματα είναι πιθανόν να αναπτύξουν κερδοσκοπικές συμπεριφορές σε βάρος των δανειοληπτών. Λαμβάνοντας υπόψη το ελάχιστο αρχικό κεφάλαιο για την ίδρυση πιστωτικού ιδρύματος στην Ελλάδα που είναι στα 18 εκατομμύρια, προτείνουμε την αύξηση των ελαχίστων ορίων από 100.000 ευρώ στα 3 εκατομμύρια και από 4,5 εκατομμύρια ευρώ στα 6 εκατομμύρια. Προς τούτο πρέπει να τροποποιηθεί και το άρθρο 12 του νομοσχεδίου, ώστε στο δημόσιο μητρό της Τράπεζας Ελλάδος να περιέχεται και η κατάσταση των φυσικών προσώπων που μετέχουν στο μετοχικό κεφάλαιο των εταιριών διαχείρισης απαιτήσεων. Θα ήταν μάλιστα ιδανικότερο το μητρό αυτό να διασυνδεθεί με το κεντρικό μητρό πραγματικών δικαιούχου του νόμου 4557 του 2018. Να συμπεριληφθεί στο άρθρο 13 του νομοσχεδίου η ρητή δυνατότητα του δανειολήπτη να ενημερώνεται για το ακριβώς τίμημα που κατέβαλε ο αγοραστής πιστώσεων για την απόκτηση του δανείου του από την τράπεζα. Η γνωστοποίηση του ύψους αγοράς θα βοηθήσει τον δανειολήπτη κατά τη διαπραγμάτευση ρύθμιση του δανείου του, ώστε να πετύχει καλύτερους δυνατούς όρους. Η δυνατότητα αυτή πρέπει να συνδυάζεται με την υποχρέωση του αγοραστή ή του διαχειριστή πιστώσεων να παραδώσει εφόσον εγγράφος ζητηθεί στον οφειλέτη του δανείου την καρτέλα με τις κινήσεις του δανείου. Είναι ανεφέρετο δικαίωμα του οφειλέτη να λαμβάνει την καρτέλα κίνησης του λογαριασμού προκειμένου να έχει τη δυνατότητα σωστής διαπραγμάτευσης, υπερασπιζόμενος τόσο τα ατομικά του δικαιώματα όσο και της οικογένειάς του. Στόχος της ρύθμισης αυτής θα είναι το κούρεμα του χρέους να είναι ανάλογο με το ύψος αγοράς του δανείου από τον αγοραστή. Αυτό πρέπει να εξασφαλιστεί από την πολιτεία ώστε να αποφευθούν τα φαινόμενα ανεξέλεγκτης κερδοσκοπίας σε βάρος των δανειοληπτών. Για τους παραπάνω λόγους και εφόσον δεν περιληφθούν βελτιώσεις, δεν θα ψηφίσουμε επί της αρχής το παρόν νομοσχέδιο. Γιατί πιστεύουμε ότι μια ευνοούμενη πολιτεία είχε την υποχρέωση να εφαρμόσει μια κοινωνική πολιτική που θα επιτρέπει στους δανειολήπτες να διακανονίσουν τα δάνειά τους από τη λήψη τους μέχρι την αποπληρωμή τους ανάλογα με την οικονομική τους δυνατότητα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Κύριε Υπουργέ, θα ήθελα να παρατηρήσω, σας το είπα και πριν ξεκινήσει η συνεδρίαση, για την πολύ αξιόλογη επιλογή που κάνατε με τον εισηγητή, τον κύριο Δερμετζόπουλο. Έχω την εντύπωση όμως ότι δεν ήταν και τόσο πιστικός στο αφήγημα. Δεν φαίνεται να πολυπίστευε αυτά που περιέγραφε, γιατί προφανώς ανήκει στην κατηγορία των έντιμων πολιτικών, όπου με δυσκολία μπορούν να υποστηρίξουν κάτι τόσο προκλητικά ψευδές. Το λέω και με πολύ σεβασμό προς το πρόσωπό σας. Κάνετε ό,τι μπορείτε ως πολιτικό πρόσωπο, δεν έχει καμία προσωπική αιχμή, να δικαιώσετε τον τίτλο του πολιτικού αναδόχου για κάθε τι που πρέπει να γκρεμιστεί ή να επιδεινωθεί στην οικονομία, στην κοινωνία, στην καθημερινότητα των πολιτών. Ξεκινάει από μακριά αυτή η ιστορία, από την Ολυμπιακή, πέρασε στα εργασιακά, στο περιβάλλον, στη ΔΕΗ, τώρα καταλήγουμε στα κόκκινα δάνεια, στο φορολογικό νομοσχέδιο που θα φέρετε πριν από τον προϋπολογισμό. Κύριε Δερμετζόπουλο και κύριε Χατζηδάκη, θα σας παρακαλούσα να διαβάσετε το προήμιο της οδηγίας, το οποίο φέρνετε προς κύρωση σήμερα στην Επιτροπή και στη συνέχεια στην Ολομέλεια. Το προήμιο περιγράφει ακριβώς το αντίθετο από αυτό που καταλαβαίνετε και προσαρμόζετε εσείς σε αυτό το νομοθέτημα. Πρώτο και κύριο, δεν αφήνει κανένα παράθυρο, καμία προσδοκία, καμία δυνατότητα
για την προστασία της πρώτης κατοικίας των Ελλήνων πολιτών. Της πρώτης κατοικίας, της κύριας κατοικίας, της μόνιμης κατοικίας. Αλήθεια δεύτερη, παραποίηση δεύτερη. Η παρούσα οδηγία δεν προστατεύει το δανειολήπτη σε καμία περίπτωση και σε πλήρη αντίθεση με το σκοπό της Ευρωπαϊκής Οδηγίας που, όπως σας είπα, περιγράφεται στο προήμιο. Προστατεύει οτιδήποτε άλλο εκτός από τους πολίτες, ευπαθείς, ευάλωτες ομάδες ή εργαζόμενους, επαγγελματίες κτλ. Και βέβαια θέλω να σας θυμίσω ότι πάντα στην πολιτική έτσι είναι, αν έτσι νομίζετε. Δεν με εκπλήσει αυτή η παραποίηση ή η αλλίωση του πολιτικού περιεχομένου της Ευρωπαϊκής Οδηγίας, γιατί είστε εσείς αυτοί που νομίζετε ότι η πώληση των μετοχών των ελληνικών τραπεζών από το Ταμείο Χρηματοπιστωτικής Σταθερότητας είναι επωφελής για τα δημόσια οικονομικά. Είστε αυτοί που νομίζετε ότι η ακρίβεια ελέγχεται και κάνετε το μέγιστο δυνατό για να την αντιμετωπίσετε, μεγάλη πλάνη, στο θέμα των τραπεζών και των 40 δις περίπου ανακεφαλοποίησης που πηγαίνουν στο Βρόντο. Είστε πεπισμένοι κιόλας ότι αυτό βοηθάει τα δημόσια οικονομικά και την ανάπτυξη. Είστε αυτοί που θεωρείτε ότι το φορολογικό κεφαλικό οριζόντιο νομοσχέδιο συμβάλλει στην αποφόρτιση των επιβαρύνσεων που έχουν οι αυτοαπασχολούμενοι, οι εργαζόμενοι και οι ελεύθεροι επαγγελματίες. Είστε η κυβέρνηση που έχετε μία σειρά από πλάνες οι οποίες εμφανίζονται με ένα επιχείρημα ότι είμαστε η κυβέρνηση του 41%, αλλά είστε 100% απόλυτα σε μία πλάνη που είναι η επιβεβαίωση του έτσι είναι αν έτσι νομίζεις. Επίσης, εξηγήστε μας ή θα μας εξηγήσετε, φαντάζομαι, πώς ορίζεται ο ευάλωτος δανειολήπτης. Μέσα από ποια διαδικασία σε αυτό που εισάγεται για νομοθέτηση ορίζεται ο ευάλωτος με εντελώς παρελκυστικούς περιοριστικούς όρους. Να μην πούμε επίσης πόσο αναχρονιστικό είναι το επίπεδο των εύλογων δαπανών διαβίωσης για έναν πολίτη. Συν τις άλλες δεν υπάρχει πουθενά, μα πουθενά, επαρκής θεσμοθέτηση με κυρώσεις ή με προβλεπόμενες διαδικασίες για την ενημέρωση του δανειολήπτη. Οι Έλληνες δανειολήπτες είναι σε απόλυτο κενό ενημέρωσης. Είναι στην ουσία όμηροι είτε των servicers, είτε των found, είτε δικηγορικών γραφείων, όπου μπορούν να εμφανίσουν με αυστηρό, αυταρχικό, επίμονο, σχεδόν σαντιστικό τρόπο, με την ανοχή βέβαια μιας πολιτείας που δεν προέβλεψε να προστατεύσει τα στοιχειώδη ιδιωτικά δικαιώματα των Ελλήνων πολιτών. Είναι λοιπόν όμηροι ενός συνεχούς εκβιασμού, μιας συνεχούς πίεσης, ακόμη και για το αδιανόητο. Θέλω να σας ενημερώσω, είμαι σίγουρος ότι το ξέρετε, ότι υπάρχουν περιπτώσεις όπου οι απαιτήσεις των διαχειριστών, των τελικών διαχειριστών των ληξιπρόθεσμων δανείων ή και ενήμερων δανείων που μεταφέρθηκαν από τις τράπεζες έχουν φτάσει σε σημείο απαράδεκτα χυδαίων και κοινικών προτάσεων και ρυθμίσεων, οδηγώντας σε απόγνωση χιλιάδες δανειολήπτες, βάζοντάς τους τελεσίγραφα του στυλ που φαντάζομαι δεν αντέχει στη λογική, σε καμία πολιτική λογική, σε καμία ιδεολογική προσέγγιση των πραγμάτων. Μόνο παράλογο μπορείς να το θεωρήσεις ότι σε 2 ημέρες φρόντισε να εξασφαλίσεις 10.000 ευρώ σε μετρητά για να αρχίσει η διαδικασία διακανονισμού ενός δανείου για το οποίο έχεις αποπληρώσει ένα ικανό ποσό και πρέπει να ξαναμπεί στη διαδικασία ρύθμισης χωρίς να έχεις πλέον σαφή και πλήρη εικόνα πώς εξελίχθηκε η συγκεκριμένη δανειακή σύμβαση.
Πριν συνεχίσω, θέλω να σας πω ότι είναι σαφές ότι ο ΣΥΡΙΖΑ Προοδευτική Συμμαχία θα επαναφέρει την πρόταση, την έντιμη πρόταση, την καθαρή πρόταση που κατατέθηκε πριν από τις εκλογές του Μαΐου και του Ιουνίου, γιατί εμείς αποφεύγουμε τις σκουτοπονηριές και τις παρελκυστικές πρακτικές να κρύβουμε από τους πολίτες τι πρόκειται να νομοθετήσουμε αφού εξασφαλίσουμε επίοικης όρος την ψήφο των πολιτών και έτσι προκύπτουν τα 41%. Εμείς δεν προσπαθούμε να σφετεριστούμε καμία ψήφο κρύβοντας είτε κάτω από το χαλί είτε κάτω από το τραπέζι τις πολιτικές μας προθέσεις. Και σε ό,τι αφορά το φορολογικό σας το λένε όλοι πλέον. Εκτός αν έχετε την εντύπωση ότι όλοι οι επαγγελματίες, οι κοινωνικοί φορείς, οι παραγωγικές τάξεις είναι χειραγωγούμενοι ή υποκινούμενοι από το ΣΥΡΙΖΑ. 235 δις, κύριε Υπουργέ, το ιδιωτικό χρέος στην Ελλάδα. 222.000 δάνεια. Στα χέρια συγκεκριμένων επιχειρήσεων βρίσκονται τα 87 δισεκατομμύρια ευρώ. Είναι δύο παράλληλες πραγματικότητες. Είναι τα χρεωμένα νοικοκυριά και επιχειρήσεις και από την άλλη οι επενδυτικές ευκαιρίες. Οι επενδυτικές ευκαιρίες των κόκκινων δανείων. Δραστηριοποιούνται περίπου 20 funds και η διαχείριση των δανείων για λογαριασμό τους γίνεται από τους servicers, 23 εταιρείες διαχείρισης απαιτήσεων. Το τι κάνουν, σας το περιέγραψα. Το τι κάνετε εσείς με αυτήν την νομοθετική ρύθμιση που καταθέτετε και φαντάζομαι με την ίδια κομματική σπουδή που περιβάλλεται και όλα τα άλλα νομοσχέδια θα φέρετε στην Ολομέλεια προς ψήφιση και βέβαια οι συνάδελφοι της πλειοψηφίας που κάποια στιγμή, θα το πω και εδώ, το έχουμε πει και σε άλλες συζητήσεις, κάποια στιγμή οι συνάδελφοι της πλειοψηφίας θα πρέπει να ξέρουν ότι η ευθύνη δεν αποτελεί προνόμιο ή χρεώνεται μόνο στον επισπεύδοντα υπουργό. Πρέπει να ξέρουμε πλέον ότι με αυτές τις κοινωνικές και οικονομικές συνθήκες που βρίσκονται στην πραγματική Ελλάδα, στην καθημερινότητα, στην πραγματικότητα, ευθύνη έχουν και όλοι όσοι δια της ψήφου που προέρχεται από την δεξαμενή της συνείδησής τους έχουν ευθύνη. Όταν εκεί έξω υπάρχουν άνθρωποι οι οποίοι προσπαθούν μέσα σε κλίμα ακρίβειας, μέσα σε κλίμα ενεργειακής κρίσης, με την επέλαση της εσχροκέρδειας απέναντι σε μια πολιτεία και μια κυβέρνηση που προκλητικά κάνει τα στραβά μάτια, εάν προσθεθεί και ο τρόπος με τον οποίο γίνονται απαιτητά τα ληξιπρόθεσμα δάνεια, καταλαβαίνετε ότι αυτό είναι και μια διαρκής αναμέτρηση με την κοινωνική και πολιτική σας ευαισθησία. Δεν απαλλάσσεστε επειδή την ευθύνη της υπογραφής τη φέρνει ο Υπουργός Κωστής Χατζηδάκης. Έχετε ισότιμη ευθύνη σε αυτό που παράγεται. Οι επενδυτές που έχουν αγοράσει το χρέος των νοικοκυριών και των επιχειρήσεων έχουν τη δυνατότητα μέσω των services να προχωρήσουν σε ρύθμιση ακόμα και κούραμα του δανείου ώστε να γίνει βιώσιμο και να μπορεί να το εξυπηρετήσει ο οφειλέτης. Αυτό στη θεωρία. Στην πράξη γίνεται ακριβώς το αντίθετο. Στην πράξη δυστυχώς όλες οι ενέργειες και οι διαδικασίες ως συγκοινωνούντα δοχεία ξεκινώντας από την ανοχή, την πολιτική ανοχή της κυβέρνησης, επεκτηνόμενες στις τράπεζες, στα funds και στους servicers, καταλήγουν σε μία μονομερή, όπως είπα και νωρίτερα σχεδόν, σαδιστική αντιμετώπιση των δανειοληπτών, οι οποίοι βρίσκονται σε απόγνωση. Όχι σε τεχνητή ή επιτιδευμένη απόγνωση, σε πραγματική απόγνωση. Υπάρχουν παραδείγματα τα οποία θα έπρεπε να βαραίνουν όχι μόνο την πολιτική μας συνείδηση, αλλά και την ανθρώπινη, την κοινωνική μας συνείδηση. Ένα παράδειγμα επιθετικής πολιτικής. Κύρια κατοικία 48 τετραγωνικών στα Τρίκαλα. Γλίτωσε στο παραένα τον πληστηριασμό για χρέος 10.773 ευρώ.
με τη δήλωση του ευάλωτου οφειλέτη που εξέδωσε. Ο ιδιοκτήτης δεν ήταν ενημερωμένος για το προσωρινό καθεστώς προστασίας που παρέχει η πολιτεία και βέβαια ούτε η εταιρεία που διαχειρίζεται το δάνειο για λογαριασμό φαντ που ενδρεύει στο Δουβλίνο τον είχε ενημερώσει. Μία ιστορία από τις πολλές που καταδεικνύουν ότι η αυθαιρεσία, ακόμα και η παράβλεψη του νόμου, περιέχεται μέσα στην πολιτική σας πρακτική. Δώσατε θάρρος και αέρα στις τράπεζες συνειδητά, έτσι ώστε να παραβλέπουν και να παρακάμπτουν ακόμα και ψηφισμένους νόμους της κυβέρνησής σας. Ανοίγω μια παρένθεση, επικαλούμενος στην κριτική σας καταγωγή, κύριε Χατζηδάκη. Θα ξέρετε τη χαρακτηριστική περίπτωση στη σεισμόπληκτη περιοχή του Αρκαλοχωρίου, στην Κρήτη. Δήμαρχος, αν δεν κάνω λάθος, εξελέγει στο Δήμο Μίνωα ο παλιός συνάδελφος από το ΠΑΣΟΚ. Λοιπόν, εκεί είχατε ψηφίσει ότι μέχρι να κατατεθεί η κρατική αρρωγή υπάρχει άρση και περιορισμός πληστηριασμών, κατοικιών και επιχειρήσεων. Η κρατική αρρωγή με δικαιούχους περίπου 4.000 συμπολίτες μας, πρέπει να σας ενημερώσω ότι έχει καταστεί πραγματικότητα για περίπου 30 με 40. Όλοι οι υπόλοιποι βρίσκονται υπό τη διαρκή πίεση των πληστηριασμών που έχουν ξεκινήσει. Γιατί μέσα στον νόμο που είχατε προβλέψει και ψηφίσει, υποχρεώνατε τις τράπεζες, τους αγαπημένους σας συνομιλητές, εκτός από κάτι πινελίκια που είχε ρίξει ο κύριος Σταϊκούρας ένα διάστημα για να μειωθούν οι υποχρεώσεις των πολιτών, είχατε θεσμοθετήσει την υποχρέωση να καταβληθεί το 20% σε χρηματοδότηση για την επισκευή των περιουσιών, των σπιτιών και των καταστημάτων, ως υποχρέωση, όχι ως εναλλακτική επιλογή των τραπεζών. Σας βεβαιώ ότι οι άνθρωποι αυτοί, στερούμενοι της κρατικής αρρωγής, στερούμενοι της εφαρμογής του νόμου από τις τράπεζες, με εσάς να κοιτάτε και να σφυρίζετε αδιάφορα, έχουν φτάσει σε αδιέξοδο και είναι πλέον αντιμέτωποι με τους κλητήρες και τις κατασχέσεις, σε αριθμό που ξεπερνά τους 40 συμπολίτες μας. Θα έχουμε τη δυνατότητα και τις επόμενες ημέρες στη συζήτηση της Επιτροπής να πούμε και άλλα επί του συγκεκριμένου, τι κρίμα να ευτελίζεται το μυθικό όνομα του Ηρακλή με αυτό το νομοθετικό εξάμβλωμα που υποτίθεται έρχεται να συμβάλλει στην αποκλιμάκωση και στη διαχείριση του ιδιωτικού χρέους και του χώρου της αγοράς. Πραγματικά είναι ένα κεφάλαιο που πιστεύω θα χρειαστεί να μας απασχολήσει τουλάχιστον σε μία από τις τοποθετήσεις μας, για κάτι που είμαι σίγουρος κάποια στιγμή θα ακούσω επαναλαμβανόμενα, ότι και για όλα αυτά που συζητάμε φταίει πριν 5,5 χρόνια ο ΣΥΡΙΖΑ. Γιατί τα τελευταία 5,5 χρόνια κυβερνά αυτή τη χώρα ο άγνωστος Χ, όπου δεν έχει ούτε ονοματεπώνυμο, δεν έχει ούτε πολιτική διάρθρωση. Όλα ξεκινήσαν στην Ελλάδα το 2015, σταματήσαν το 2019 και από το 19 και μετά ζούμε στην γη και τη χώρα της ευημερίας και της προκοπής και της ανάπτυξης. Είναι το τελευταίο ψέμα με το οποίο προερχόμουν από την δεξαμενή των επιχειρημάτων της Νέας Δημοκρατίας, θα ολοκληρώσω εδώ. Πάντως, κλείνοντας, θέλω να σας πω ότι δεν συζητάμε ένα θέμα αρμοδιότητας του Υπουργείου Οικονομικών, δεν συζητάμε ένα θέμα που ξεκινάει και τελειώνει στη συνεδρίαση μιας επιτροπής, στις συνεδριάσεις μιας επιτροπής και στην συνεδρίαση μιας ολομέλειας. Είναι ένα από τα θέματα που έχουν πάρει εθνική διάσταση μαζί με την ακρίβεια και για όσους πάρουν το λάθος μέρος της ιστορίας θα αποτελεί και ένα στίγμα. Εμείς δεν προτιθέμεθα να κάνουμε αυτό το λάθος. Σας ευχαριστώ πολύ.